Τρουμπούλι και γελαστή στο κοτέτσι να μαζέψει η μαμά τα ολόφρασκα αυγά. Τι είναι η κότα? Κόκκινα τα βάφει η μαμά και στο πιάτο στέκουν γιορτινά. Το μεγάλο Σάββατο θα τα τσιμπήσουν και τα πιο γερά θα κερδίσουν. Τι είναι αυγά? Κάθε πάσα είναι δώρα από την ονά. Νιώθω μεγάλη χαρά. Στο χέρι μου θα την τατώ και στο φως θα χαρίσω. Τι είναι λαμπάδα? Μαζί με τη λαμπάδα η νονά θα μας φέρει μία λιχουδιά με μακριά αυτιά. Τι είναι ο λαγός? Μια και αυγά και πολλά μυρωδικά. Τα ζυμούν και τα ψήνουν ως το μαναγίνι. Τι είναι τσουρέκια? Το δέντρο αυτό το Πάσχα χτίζει κι άρωμα χαρίζει. Τι